Δημήτρη Μπάση, εσύ τι μουσική ακούς? Ακούω όλα τα είδη της μουσικής, ανάλογα με τη διάθεσή μου και τη στιγμή. Δεν ακούω τραπ. Είναι μια άλλη κατηγορία ο Λέξ. Μου αρέσει πάρα πολύ ο Χρήστος Μάστορας. Ήταν το μυστικό μου, γιατί δεν τολμούσα να το πω στους δικούς μου. Μου λέει, μάνα μου, σε πήρε κάποιος Κακαουνάκης τηλέφωνο. Εμένα το μυαλό μου πήγε ότι ήταν ο Κραουνάκης. Ξέρω αν είμαι έντεχνος ή... Δεν βάζω τέτοιες ταμπέλες. Αυτός που έχει πάρα πολλούς followers δεν σημαίνει ότι είναι και σπουδαίος καλλιτέχνης. Αυτή τη σκέψη την έχεις μοιραστεί με την οικογένειά σου ή δεν την ακούσουν σήμερα? Καταξιωμένος, αναγνωρισμένος. Είναι τα δύο επίθετα που σκέφτομαι όταν ακούω το όνομά του, γιατί εκτός από τις επιτυχίες τις μεγάλες που έχει κάνει, τον έχουν αγγίξει μουσικά θρύλοι του ελληνικού τραγουδιού, όπως ο Μίκης Θοδωράκης, ο Σταύρος Ξαρχάκος, ο Μίμης Πλέσας, ο Θάνος Μικρούτσικος, ο Σταμάτης Κραουνάκης, είναι κάποιοι από αυτοί. Ωστόσο, εγώ δεν ξέρω τι μουσική ακούει ο Δημήτρης Μπάσης και είναι νομίζω μια ευκαιρία να το μάθουμε σήμερα. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Χαίρομαι πολύ που είμαι εδώ και τα λέμε. Ευχαριστώ πολύ που είσαι εδώ μαζί μας. Και εγώ ευχαριστώ. Και πραγματικά ξέρουμε, βλέπουμε την πορεία σου πολλά χρόνια, σε παρακολουθούμε. Ξέρουμε περίπου που κινείσαι, αλλά εγώ σήμερα θα ήθελα να δω λίγο και πιο βαθιά σου. Τι ακούς εσύ όταν είσαι μόνος σου? Οπότε θα προχωρήσω κατευθείαν στην πρώτη ερώτηση, για να μπούμε στο κλίμα, που είναι, Δημήτρη Μπάση, εσύ τι μουσική ακούς? Ακούω όλα τα είδη της μουσικής, ανάλογα με τη διάθεσή μου και τη στιγμή. Ναι. Ακούω ακόμη και μουσική, ξένη μουσική, χωρίς να καταλαβαίνω τι λέει ο στίχος, που για μένα είναι πολύ σημαντικός ο στίχος. Παρ' όλα αυτά, οτιδήποτε με αγγίζει μέσα μου μελωδικά, το ακούω. Οπότε δεν ακούω τραπ, εντάξει, να το ξεκαθαρίσω. Το οποίο είναι ένα νέο είδος μουσικής, το οποίο δεν μου αρέσει καθόλου. Αλλά όλα τα υπόλοιπα... Δεν σου αρέσει μουσικά, δεν σου αρέσει λόγω του στίχου, γιατί τραπ-ραπ είναι και ο Λέξ, που βλέπουμε να αποθεώνεται από... Ναι, όχι, είναι μια άλλη κατηγορία ο Λέξ. Με πολύ πιο ψαγμένο στίχο, αλλά γενικά η μουσική, η τραπ, επειδή μελωδικά είναι λίγο μονότονη για μένα, για τα αυτιά τα δικά μου και νομίζω για τους περισσότερους, δεν μου αρέσει και ο στίχος, δεν μου αρέσει αυτό που προσπαθεί να περάσει έξω ως μήνυμα. Οπότε είναι ένα είδος μουσικής που εγώ δεν το ακούω, δεν μου αρέσει. Να το πάρουμε λίγο από την αρχή. Γεννήθηκες στη Γερμανία, ως το 7,5 ήσουν εκεί. Εκεί θυμάσαι τι άκουγες με την οικογένεια? Κοίταξε, επειδή, όπως είπες, γεννήθηκα στη Γερμανία από Έλληνες γονείς, μετανάστες, οι μετανάστες άκουγαν πάρα πολύ τα λαϊκά τραγούδια της εποχής. Ο τραγουδιστής της μετανάστευσης στην εποχή εκείνη ήταν ο Καζατζίδης. Όταν ερχόμασταν στην Ελλάδα για διακοπές, επιστρέφοντας πάλι στη Γερμανία, οι δικοί μου παίρνανε τα δισκάκια των 45 στροφών και ό,τι δίσκους είχε βγάλει ο Καζατζίδης. Εννοείται ότι ακούγαμε και Μπιθικότσι και Διονυσίου. Οπότε τα πρώτα μου ακούσματα ήταν μέσα σε ένα σπίτι όπου κυριαρχούσε η λαϊκή μουσική, τα λαϊκά τραγούδια. Ίσως και γι' αυτό να έχω αγαπήσει έτσι πολύ το λαϊκό τραγούδι. Θυμάσαι τότε, μικρό παιδί, Ναι. τι ψιθύριζες, ποια τραγούδια από αυτά που άκουγες στο σπίτι σου? Θυμάμαι ότι ως παιδάκι, το Κυρθάνος πέθανε. Πολύ βαρύ για παιδάκι. Το άκουγα συνέχεια. Ναι. Παραπονεμένος. Το Πάμε για ύπνο Κατερίνα. Είναι αυτά τα τραγούδια που θυμάμαι ως παιδί. Γιατί μου τα τραγουδούσαν και οι δικοί μου. Αλλά γενικά ήμασταν ένα σπίτι που ακούγαμε πολύ μουσική και λογικό, γιατί τα συγκεκριμένα τραγούδια, γιατί ήταν τα τραγούδια αυτά που νοερά σε ταξίδευαν προς την πατρίδα. Ήταν αυτά τα τραγούδια που τα άκουγες και ονειρευόσουν πότε θα επιστρέψεις. Είναι τα τραγούδια που πήρες μαζί σου φεύγοντας από εκεί, για να έρθεις στην ξενιτιά με σκοπό να δημιουργήσεις τις συνθήκες για μια καλύτερη ζωή. Άρα το τραγούδι κυριάρχησε πολύ στη ζωή μας και με άγγιξε πολύ και ως παιδί. Τραγούδι, άρχισα να ανακαλύψω ότι κάτι λες στο ψαλτήρι, δηλαδή εκεί στο χέρι σου, στο Κιλκής, όταν ο κύριος Θόδωρος επηρέασε, ο ψάλτης. Ο Ναυροζίδης, καλή του ώρα.
Εγώ κατάγομαι από μουσική οικογένεια. Ο παππούς μου, που έχω και το όνομά του, ήταν μουσικός, τραγουδιστής, από την πόλη. Οι παππούδες μου ήταν πρόσφυγες. Ήρθαν μετά την ανταλλαγή των πληθυσμών του 23 στο Κιλκής. Οπότε υπήρχε το DNA. Τραγουδούσα από πολύ μικρός, αλλά ουσιαστικά η πρώτη μου έτσι επαφή με τη μουσική είναι με τη βυζαντινή μουσική, όταν ανακαλύπτω, ενώ πηγαίνω στην εκκλησία να κρατάω τα εξαπτέρυγα, μου άρεσε αυτό το πράγμα. Εκεί ανακάλυψα ότι αυτό που άκουγα από τη φωνή του Θόδωρου Ναυροζίδη, καλή του ώρα, ήταν μαγικό. Οπότε ήθελα να αφήσω τα εξαπτέρυγα και να ανέβω στο ψαλτήρι. Και Τι σε εντυπωσίαζε, το βάθος, αυτό, τα γυρίσματα? με εντυπωσίαζαν οι ύμνοι από μια εξαιρετική φωνή ενός ψάλτη. Αυτό ήταν ένας καινούριος κόσμος για μένα. Γιατί για μένα η εκκλησία ήταν, κάνω το σταυρό μου ως παιδάκι, πηγαίνω, πιστεύω, κρατάω τα ξεπτέρια και φοράω τα άμφια. Αυτή η διαδικασία μου άρεσε. Και εκεί όμως ανακάλυψα σιγά σιγά μετά τη μαγεία αυτή της βυζαντινής μουσικής. Ξεκίνησα μαθήματα, πήγα σε οδεία. Άρα η πρώτη μου επαφή με τη μουσική είναι από την εκκλησιαστική μουσική. Εκεί κατάλαβες ότι τραγουδάς, εκεί κατάλαβες ότι κάτι κάνω. Εκεί κατάλαβα ότι το έχω, ρε παιδί μου. Ναι, το κατάλαβα. Εκεί άρχισα να ανακαλύπτω τον εαυτό μου. Είχα και την επιβράβευση του ψάλτη και του κόσμου όταν έψελνα. Είσαι καλός. Αλλά άρχισε σιγά σιγά μέσα μου να τοποθετώ τα πράγματα και να λέω ότι αυτό που εμένα με κάνει ευτυχισμένο είναι η μουσική και το τραγούδι. Ότι αυτό θέλω να κάνω. Σε ποια ηλικία το αποφάσισες? Κάπου στην εφηβεία είχα αποφασίσει ότι εγώ θα ασχοληθώ με τη μουσική. Εκεί τι άκουγες? Εκεί άρχισα να ανακαλύπτω τους τραγουδιστές της εποχής. Νταλάρα, Αλεξίου, Βιτάλη. Άρχισα να ακούω τραγούδια. Άρχισα να ανακαλύπτω αυτόν τον κόσμο. Παράλληλα με την βυζαντινή μουσική, ο οποίος... Που είναι κοντά, έτσι, το λαϊκό τραγούδι με τη βυζαντινή μουσική. Οι δρόμοι της βυζαντινής μουσικής είναι οι δρόμοι που χρησιμοποιεί και το λαϊκό τραγούδι. Αλλά κάπου εκεί άρχισα να ανακαλύπτω ότι αυτό θέλω να κάνω. Ήταν το μυστικό μου, γιατί δεν τολμούσα να το πω στους δικούς μου. Και γενικά όταν μεγαλώνεις σε μια μικρή επαρχιακή κοινωνία δεν είναι και πολύ, τουλάχιστον τα χρόνια τα δικά μου, να ελπίσω ότι θέλω να γίνω τραγουδιστής. Ήταν αρεστό να ακούνε οι δικοί σου ότι θα γίνεις γιατρός, δικηγόρος, κάτι τέτοιο τέλος πάντων. Αλλά εγώ νομίζω ότι όσο μεγάλωνα και τελείωνα το Λύκειο, είχα πάρει μέσα με τις αποφάσεις μου το τι θέλω να κάνω. Και τις κρατούσες μέχρι τελική στόσης, έτσι. Τις κρατούσα μέχρι τελικής στόσης, μέχρι που κάποια στιγμή μου δόθηκε ευκαιρία να ξεκινήσω να τραγουδάω από ένα μαγαζί του Κιλκής της πόλης μου, όπου εκεί το πέρασα στην αρχή στους δικούς μου ότι ταξί είναι το χόμπι μου. Για πλάκα. Για πλάκα. Πηγαίνω Παρασκευή, Σάββατο, Κυριακή. Οι δικοί μου είπαν εντάξει. Χόμπι είναι. Την επόμενη χρονιά αυτό το χόμπι έγινε μετακομίζω στη Θεσσαλονίκη και φυσικά ένα χρόνο μετά, δηλαδή ένα χρόνο Κιλκής, ένα χρόνο Θεσσαλονίκη, τον τρίτο χρόνο κατεβαίνω στην Αθήνα. Κάτι προηγήθηκε. Σε είδε ο Σταμάτης Κραουνάκης. Ναι. Πώς σε είδε, πώς ανακάλυψε? Αλλά ήθελα να πω ότι η διαδρομή ήταν πολύ σύντομη. Πολύ γρήγορα. Άρα αυτό που εγώ είπα στους δικούς μου από χόμπι, ξαφνικά ήταν ότι το χόμπι γίνεται μετακομίζω Θεσσαλονίκη και μετά μετακομίζω Αθήνα. Από ό,τι ξέρω ότι όταν πήγες στην Αθήνα, δεν τους είπες ότι πάω για να μείνω, πάω πάλι προσωρινά. Πάω να κάνω την πλάκα μου, πάω για κανένα 2 μήνες. Μου δόθηκε μια ευκαιρία. Θέλω να λέω στον εαυτό μου ότι δεν την πέταξα αυτή την ευκαιρία. Και η αλήθεια είναι ότι για πάρα πολλά χρόνια εγώ είχα έτσι, νόμιζα ότι λειτουργώ σαν φοιτητής, ότι πήγα για λίγο κάτω και θα επιστρέψω πίσω. Βέβαια, από το 1993 που έγινε αυτό και κατέβηκα στην Αθήνα, έχουν περάσει 33 χρόνια, έχω γίνει ένας μεταλλαγμένος Αθηναίος, έχω ριζώσει εκεί πια, έχω κάνει οικογένεια. Αλλά νομίζω ότι πάντοτε όταν επιστρέφω εδώ, στην ευρύτερη περιοχή του Κιλκής Θεσσαλονίκης, νιώθω ότι εδώ ανήκω. Δηλαδή, δεν το έχω ξεπεράσει αυτό. Είμαι 33 χρόνια στην Αθήνα
και δεν με έχει κερδίσει. Νιώθεις ξένος? Νιώθω ξένος και νιώθω ότι είμαι εκεί γιατί πια δεν μπορώ να κάνω αλλιώς. Έχω ριζώσει. Θα ήθελα πολύ να ξεριζωθώ και να επιστρέψω εδώ. Το έχεις στο μυαλό σου? Ναι, πάντα το έχω. Είναι όνειρο ζωής αυτό. Αλλά... Οι δουλειές είναι εκεί ωστόσο, έτσι. Ορίστε. Οι δουλειές είναι εκεί ωστόσο. Οι δουλειές είναι εκεί, στην Αθήνα, αλλά εντάξει. Εγώ από παιδάκι πάντοτε έκανα όνειρα. Ας κάνω για αυτό το όνειρο ότι μπορώ και από εδώ κάποια στιγμή να κάνω τη δουλειά μου. Μπορεί να γίνει, ναι. Ναι. Εντάξει, η Θεσσαλονίκη έχει αεροδρόμιο, οι μετακινήσεις είναι πιο εύκολες από παλιά. Εν πάση περιπτώσει, το έχω στο μυαλό μου. Να επιστρέψεις να είσαι εδώ, να είναι εδώ η βάση σου. Να είναι εδώ η βάση μου, ναι. Νομίζω ότι έχω κάνει μια πολύ μεγάλη διαδρομή 30 χρόνια πια στο τραγούδι. Του χρόνου κλείνω 30 χρόνια δισκογραφίας. Είναι πάρα πολλά τα χρόνια. Και νομίζω ότι μπορώ να ορίζω κάπως αλλιώς τη δουλειά μου εγώ, να βάζω τα όρια μου και να αφιερώνω και χρόνο στον εαυτό μου και στην προσωπική μου ζωή, έτσι όπως θέλω εγώ. Και όχι όπως ορίζει απαραίτητα μόνο η δουλειά. Αυτή τη σκέψη την έχεις μοιραστεί με την οικογένειά σου ή δεν την ακούσουν σήμερα εδώ? Κοίταξε, τα παιδιά μου θα μεγαλώσουν και θα πάρουν τον δρόμο τους. Σωστά. Γιατί η οικογένεια είναι όλα μαζί, έτσι. Ναι. Τα παιδιά είναι η γυναίκα σου. Η γυναίκα μου το ακούει και δεν το πιστεύει ότι μπορεί να γίνει. Εντάξει. Το σκεφτόμαστε. Το σκεφτόμαστε. Σκεφτόμαστε να γίνουμε μόνιμοι κάτοικοι Θεσσαλονίκης. Κοίτα να δεις τώρα κάτι. Κιλκής. Κιλκής, ναι. Είμαι από το Χέρσο Κιλκής. Εκεί θα πάμε. Ναι. Τόσο πατριά εδάφη. Αλλά να σου πω κάτι τώρα. Το Κιλκής είναι προάστιο της Θεσσαλονίκης. Πλέον, ναι, δεν είναι κοντά. Εγώ είμαι από το Χέρσο. Το Χέρσο είναι ένα χωριό του Κιλκής που είναι νομίζω το ωραιότερο μέρος του κόσμου. Για μένα. Οκ. Εντελώς αντικειμενικά. Κοίτα να δεις κάτι. Το τι είναι ωραίο είναι τελείως υποκειμενικό. Συμφωνώ. Έτσι. Πού νιώθουμε εμείς ωραία και άνετα. Για μένα το σπίτι στο χωριό, επειδή είναι το σπίτι, όχι το συγκεκριμένο σπίτι, αλλά το οικόπεδο, αυτό που πήρε ο παππούς μου όταν ήρθε πρόσφυγας, αυτό του δώσανε, οπότε έχει για μένα πολύ συναισθηματική αξία το σπίτι που έχω στο χωριό. Νιώθω ότι είναι ο τόπος μου, είναι οι ρίζες μου, άρα για μένα είναι το ωραιότερο μέρος του κόσμου. Για κάποιον άλλο είναι κάτι άλλο. Σε περιμένουμε πίσω. Το βλέπω. Νιώθω ότι το έχεις πάρει απόφαση. Έτσι σε βλέπω. Δεν ξέρω. Δεν είναι κάτι που έχω πάρει απόφαση τώρα. Είναι κάτι που σκέφτομαι από τότε που κατέβηκα στην Αθήνα. Οφείλω πάρα πολλά στην Αθήνα. Αγάπησα την Αθήνα. Μέσα από εκεί που είναι το κέντρο των εξελίξεων, των καλλιτεχνικών εξελίξεων, έκανα ό,τι έκανα, αλλά δεν ανήκω στην Αθήνα. Δεν είμαι Αθηναίος. Το καταλαβαίνω αυτό το αίσθημα που έχεις. Έχεις αυτό το αίσθημα του Βορειοελλαδίτου όταν πατάει στην Αθήνα που λέει εντάξει, ωραία είστε εδώ, αλλά εγώ είμαι για πάνω. Έχω το αίσθημα ότι ανήκω εδώ. Είναι η πατρίδα μου. Να σε γυρίσω λίγο στο Σταμάτη Γραουνάκη. Πώς ανακάλυψε εδώ στη Θεσσαλονίκη? Ποια ήταν αυτή η σύνδεση που με το που σε είδε είπε έλα μαζί μας? Την εποχή, τη δεκαετία του 90, η Θεσσαλονίκη πάντοτε ήταν φυτόριο καλλιτεχνικό. Οπότε, επειδή υπήρχε και μια έτσι μεγάλη έξαρση με τις δισκογραφικές εταιρείες, ήταν αυτή η βιομηχανία της δισκογραφικής εταιρείας στα πολύ πάνω τους, και επειδή εγώ τραγουδούσα σε μια μικρή μουσική σκηνή, το Πουέρτο, ναι, στο λιμάνι, τώρα δεν υπάρχει. Τώρα νομίζω είναι ένα μαγαζί που πουλάει δερμάτινα. Διαδόθηκε πολύ γρήγορα το νέο ότι ένας πιτσιρικάς τραγουδάει πολύ καλά σε αυτό το μαγαζί στο Πουέρτο. Οπότε όταν ανέβηκε ο Κραουνάκης για μια προσωπική του δουλειά στη Θεσσαλονίκη, του είπαν πήγαινε να ακούσεις έναν πιτσιρικά σε αυτό το μαγαζί. Και ο Κραουνάκης, ως κυνηγός ταλέντων, πέρασε από εκεί, με άκουσε, ήρθε να με συγχαρεί, μου έδωσε το τηλέφωνό του, δεν υπήρχαν κινητά τότε. Οπότε, κάποια στιγμή, επειδή εγώ επικοινωνούσα με το χωριό, με τη μάνα μου, μια φορά, 2-3 φορές την εβδομάδα, τέλος πάντων, μου λέει η μάνα μου, σε πήρε κάποιος Κακαουνάκης τηλέφωνο. Δηλαδή, το μυαλό μου πήγε ότι ήταν ο Κραουνάκης. Τον πήρα πίσω και μου λέει θέλει να σε ακούσει η Άλκιστη, το Πρωτοψάλτη, γιατί ετοιμάζουμε μια παράσταση μουσική και ψάχνουμε για νέες φωνές και της μίλησα για σένα, αλλά θέλει να σε ακούσει. Και κατέβηκα στην Αθήνα, με άκουσε το Σεπτέμβριο του 1993.
Κατέβηκες με το stop, ήταν ημέρες ΔΕΘ τότε Ήταν και... ακριβώς. Κατέβηκα με το stop για μην το κάνω έτσι το πολύ εντυπωσιακό. Ήταν ανάγκη. Έλεγα ότι αυτή είναι μια ευκαιρία που δεν πρέπει να τη χάσω. Πολύ πείσμα μέσα σου, πολύ πίστη. Εντάξει, ήμουν 20 χρονών τότε, 20 δηλαδή χρονών. καταλάβαινες τώρα. Υπήρχε άγνοια κινδύνου, ήταν η περίοδος ΔΕΘ και δεν υπήρχαν ούτε αεροπορικά, ούτε τρένο. Ήταν όλα γεμάτα. Απίστευτο. Γυρίστε 30 χρόνια πίσω τι ήταν η ΔΕΘ εδώ. Ήταν το γεγονός και ακόμη είναι. Ναι. Αλλά τότε εκείνη ήσασταν την στο μεγάλο περίοδο βαθμό. η Θεσσαλονίκη ήταν γεμάτη, ξενοδοχεία, μαγαζιά, τα μπουζούκια. Δηλαδή την περίοδο της έκθεσης υπήρχε οργασμός εδώ. Οπότε δεν έβρισκα να πάω κάτω και εδώ θα πάω με το stop. Τότε. Μπορείς να μου περιγράψεις πώς ξεκίνησε, δηλαδή. Λες να πάω με το stop. Πού πήγες? Δηλαδή το άκουσα, το έχω ξανακούσει. Καταρχήν να ξέρετε, οι υπάλληλοι ξέρουν ότι υπήρχαν μόνο 4 διόδια σε όλη αυτή την εθνική οδό. Υπήρχαν 4 διόδια. Ναι. Οπότε ήταν πολύ εύκολο σε κάθε διόδι να κατέβει, θα σε πάρει κάποιο. Okay. Ήταν πιο αθώες οι εποχές. Από πού ξεκίνησες, πήγες στα Μάλγαρα, ας πούμε, πού πήγες? Όχι, ξεκίνησα από τη Θεσσαλονίκη. Θεσσαλονίκη. Δικαστήρια από εκεί. Ναι. Και πήγα, ας πούμε, μέχρι τα πρώτα διόδια του Πλαταμόνα. Ήταν, ας πούμε, τα Μάλγαρα, Πλαταμόνας. Υπήρχαν Λαμία, δηλαδή υπήρχαν 3-4-5 διόδια, νομίζω. Με οδηγούς Νταλίκας, ας πούμε, πήγες? Ναι, και με αυτοκίνητα. Και μάλιστα σε έναν, πριν φτάσουμε στην Αθήνα, έπαθε λάστιχο. Ταλαιπωρήθηκα πολύ, ας πούμε, γιατί εντάξει, ήμουν και εγώ που με πήρε ο άνθρωπος μαζί του, αλλάζαμε λάστιχο κτλ. Έφτασα όμως στον προορισμό μου, έφτασα στην Αθήνα, στη Φιλαδέλφια, πήρα ταξί, πήγα στο Σιέρα, στο στούντιο, που ήταν η το ιστορικό στούντιο αυτό. Και με ακούσανε και... Οπότε η διαδρομή για την επιτυχία σου ήταν αυτό το stop που ήταν δύσκολη. Δηλαδή έκανες μια δύσκολη διαδρομή. Αλλά ήταν η διαδρομή που σε καθόρισε. Ήταν η διαδρομή που μου έδωσε την ευκαιρία να ξεκινήσει όλο αυτό το ταξίδι που έκανα και είμαστε μέχρι εδώ αυτή τη στιγμή που κάνουμε αυτή τη συνέντευξη. Δεν ξέρω αν θα το ξανά έκανα. Τότε με την τρέλα της εποχής, της νιώτης, τον αυθορμητισμό, την όρεξη, το όνειρο να κατέβω στην Αθήνα, το έκανα. Ναι. Και αν δεν κάνω λάθος, την πρώτη οντισιόν εκεί είπες το μόνο μια φορά και το απορώ του Πάριου. Είπα το απορώ του Πάριου, είσαι πάρα πολύ καλά διαβάζοντας. Εντάξει, τα έχω πει και πολλές φορές βέβαια, αλλά ναι. Μου λέει ο Κραουνάκης, πες μου αυτό που άκουσα να λες όταν ήρθα να σε ακούσω στη μουσική σκηνή, που ήταν το απορώ, το είπα. Συγγνώμη που σε διακόπτω. Εντάξει, το μόνο μια φορά ήταν σταμάτης Κραουνάκης, ήταν δικό κοντά του, του. ναι. Το απορώ ήταν λίγο μακριά από το δικό του κόσμο, έτσι. Όχι, γιατί εγώ το έλεγα με έναν τρόπο έτσι πιο βυζαντινά και τους άρεσε, ναι. Ναι, δεν είναι σταμάτης Κραουνάκης αυτό. Όχι. Γι' αυτό το λέω. Μου κάνει εντύπωση ότι τους είπες το απορώ. Αυτό έλεγα στο μαγαζί και αυτό είπε ο Κραουνάκης, πες μας αυτό, ακούστε τον. Με τα γυρίσματα αυτά τα Ναι, ωραία. ναι. Οπότε το είπα γιατί μου το ζητήσανε. Έδειξε δύο κόσμους, ωστόσο, με το μόνο μια φορά και το απορώ. Ίσως αυτό να θέλανε, να δουν δύο διαφορετικούς κόσμους. Κινήσεις αυτό. Φάσμα, ναι. Κίνησες αυτό το φάσμα γενικότερα. Τώρα μετά από τόσα χρόνια έχω πει από ηλεκτρικά τραγούδια. Τα πάντα. Έχω διασκευάσει το σπασμένο καράβι του Γιάννη Σπανού, το οποίο είναι ένα τραγούδι που έκανε μια δεύτερη καριέρα με αυτή την ορχήστρωση που έκανα πριν από 25 χρόνια. Οπότε έχω πειραματιστεί και έχω δοκιμάσει όλα τα είδη, αλλά εντάξει, η ταυτότητά μου είναι λαϊκός τραγουδιστής. Αυτό ήθελα να σου πω. Και ευχαριστώ που με βγάζεις από τη δύσκολη θέση. Σε βλέπουμε τόσα χρόνια να κινείσαι σε αυτό που λέμε έντεχνα μονοπάτια. Έτσι. Κυρίως εκεί σε βλέπω. Αλλά εγώ νιώθω ότι είσαι λαϊκός τραγουδιστής, ότι είσαι κοντά στο λαϊκό τραγούδι. Μα να σου πω κάτι, εγώ δεν κάνω ποτέ αυτό το διαχωρισμό έντεχνο. Τι υπάρχει, έντεχνο και άτεχνο. Αυτό είναι μια ταμπέλα που έχουν βάλει κάποιοι στο χώρο μας. Υπάρχει καλό και κακό τραγούδι. Ακόμη και αυτό είναι υποκειμενικό. Έχω ακούσει τραγουδιστές του εμπορικού, χωρίς να θέλω να τους ονοματίσω, σε συνεντεύξεις τους, να λένε ότι αυτό που κάνω είναι καλό τραγούδι και είναι κλασικό και θα αντέξει τον χρόνο κτλ. Ο καθένας για τον εαυτό του πιστεύει κάτι. Το τι θα αντέξει τον χρόνο πρέπει να αφήσουμε καταρχήν να περάσει ο χρόνος να το δούμε. Έτσι.
Εγώ είμαι ένας λαϊκός τραγουδιστής, ψάχνω πάρα πολύ τα τραγούδια μου από το στίχο και δεν ξέρω αν είμαι έντεχνος ή δεν βάζω τις ταμπέλες. Αγαπώ το λαϊκό τραγούδι. Από εκεί ξεκινάνε όλα. Επειδή πεις για εμπορικό, από αυτά που ακούς, στα ραδιόφωνα, σε αυτά, από τους τραγουδιστές που είναι σήμερα των social media και στα chat και αυτά, έχεις πιάσει τον εαυτό σου που να λες, ωραίο τραγούδι αυτό, θα μ' άρεσε να το πω. Εννοείται. Έχεις κάτι να μου πεις, έτσι κάτι πρόχειρο, που Κοίταξε, να ακούσεις στο ραδιόφωνο και να πεις, οκ, ωραίο. Κοίταξε, όταν ακούω τα τραγούδια που γράφει είναι πάρα πολύ, έτσι, δηλαδή ακούω τραγούδια της άλλης πλευράς και μου αρέσουν. Δηλαδή, δεν θέλω να ονοματίσω τώρα. Άλλη πλευρά, τι εννοείς? Η πιο εμπορική, αυτή που πιο λες και εσύ. εμπορική, έτσι, ναι. Αυτοί που λειτουργούν στους χώρους των μαγαζιών, που υπάρχει και πολύ ισχυρή δόση lifestyle μέσα, που είναι αυτό το είδος μουσικής, που παίζουν ρόλο όλα. Από το τι θα φορέσεις, μέχρι τι τραγούδια θα πεις. Τα φώτα, πώς θα βγεις. Τα πάντα, τα πάντα. Είναι αυτός ο χώρος που λέμε το εμπορικό. Ναι. Ωστόσο, βλέπεις κάποια τραγούδια που λες, αυτό ίσως να το έλεγα. Αν μου αρέσει κάποιος, έτσι, και μου αρέσει η μουσική του και το τραγούδι του, θα το πάρω ή θα συνεργαστώ μαζί του, έτσι. Ας πούμε, μου αρέσει πάρα πολύ ο Χρήστος Μάστορας και κάναμε ένα ντουέτο το οποίο έγινε τεράστια επιτυχία. Ναι, ναι. Το οποίο ντουέτο εγώ του το πρότεινα. Γιατί Αλήθεια. μου άρεσε, ναι. Μου ήρθε το τραγούδι σε μένα. Για να το πω καταρχήν μόνος μου. Μετά μου είπαν αυτό θα ήταν πολύ ωραίο να το πεις ντουέτο. Μετά μου είπαν ένα τραγουδιστή που δεν θέλω να πω, από το δικό μας χώρο, ας πούμε. Και λέω, όχι ρε παιδιά, θα το πω με τον Χρήστο Μάστορα. Τι είδες στον Χρήστο Μάστορα? Μου λέει ο Νίκος ο Μωρέιτης που έγραψε τους στίχους. Δεν θα δεχτεί, μου λέει. Τώρα είναι στα πάνω του, δεν είναι. Και τον προσέγγισα και του άρεσε το τραγούδι και το είπαμε μαζί. Δηλαδή δεν βάζω όρια. Φρένα. Ναι. Θα σε ρωτήσω, επειδή είμαστε σε αυτή τη συζήτηση, σήμερα βλέπεις ότι είναι οι καλλιτέχνες, έχουν χιλιάδες followers στα social media κτλ. Και μπορεί να έχουν μέτρια φωνή. Και μπορεί ένας πολύ καλός τραγουδιστής να μην έχει αυτή τη δύναμη στα social media. Ποιος πιστεύεις τελικά θα μπορέσει να επιβιώσει? Καταρχήν, δεν έχει, δηλαδή αυτός που έχει πάρα πολλούς followers δεν σημαίνει ότι είναι και σπουδαίος καλλιτέχνης. Ναι, έτσι. εννοείται. Followers θα έχεις πάρα πολλούς αν επιτρέψεις την κλειδαρότρυπα. Αν τους βάλεις στο σπίτι σου και πεις τώρα μαγειρεύω, τώρα κοιμάμαι, τώρα είμαι με τα παιδιά μου, τώρα πάω γυμναστήριο, τώρα κάνω βουτιά, τώρα... Εκεί γιατί αρέσει αυτό στον κόσμο. Όταν κάνεις χρήση των social, έτσι, καθαρά για να προωθήσεις τη δουλειά σου, θα απευθυνθεί στοχευμένα μόνο σε αυτούς που πραγματικά τους ενδιαφέρεις από αυτή την πλευρά. Τα εργαλεία που μπορεί να κρίνεις, που είναι ένας δείκτης να κρίνεις καλλιτεχνικά κάποιον, είναι πια άλλα κριτήρια. Είναι το Spotify, είναι το YouTube. Εκεί θα δεις, ας πούμε, πόσοι έχουν ακούσει ένα συγκεκριμένο τραγούδι, ή στο Spotify πόσους μηνιαίους ακροατές έχεις. Δηλαδή, είναι λίγο πιο... Η ανάλυση είναι πιο ποιοτική. Τώρα, το έχω πάρα πολλούς followers στο Instagram, αλλά από το πρωί δεν κάνω τίποτα άλλο από το καλημέρα ξύπνησα. Τώρα τρώμε πρωινό. Ομαδάρα, τι κάνετε. Δηλαδή, όλο αυτό θα δημιουργήσει followers. Αλλά είναι κάτι έξω από μένα. Παροδικό, πιστεύεις αυτό? Ορίστε. Παροδικό είναι αυτό στη μουσική σκηνή που γίνεται τώρα με αυτούς τους καλλιτέχνες. Αυτούς τους Instagramers πιο πολύ, ναι. Πιστεύεις θα περάσει και θα μείνει τελικά το λαϊκό τραγούδι ή καλοί τραγουδιστές? Κοίταξε να δεις κάτι. Ο χρόνος είναι πάντοτε αυτός που δικαιώνει, αναδεικνύει αν όλοι αυτοί, ακόμη και οι εμπορικοί τραγουδιστές, γιατί κάποιοι, εγώ, για να ξεκαθαρίσω κάτι, γιατί μας ακούει ο κόσμος, εγώ θαυμάζω αυτούς που μπορούν να γεμίσουν ένα χώρο, οι εμπορικοί τραγουδιστές, και πηγαίνει τόσος κόσμος να τους ακούσει. Δηλαδή, κάτι τους προσελκύει, κάτι κάνουν καλά, έτσι. Το αν εγώ ακούω αυτό το είδος μουσικής ή αν μου αρέσει, αυτό είναι ένα άλλο θέμα, έτσι. Τώρα,
Ο χρόνος θα δείξει για τον καθένα τι θα αφήσει πίσω του. Απέφυγε στα μπουζούκια, νομίζω ότι γενικά στην καριέρα σου τότε θα μπορούσε να μπει ή στα μπουζούκια αυτά που λέμε ή στι μουσικές σκηνές που νομίζω. Τι είναι τα μπουζούκια? Εγώ έχω Ναι. περάσει πολύ ωραία στα μπουζούκια. Εγώ έχω κάνει, από τις ωραιότερες συνεργασίες που έχω κάνει είναι σε ένα τεράστιο μαγαζί στην Ιερά Οδό, από τα ωραιότερα μαγαζιά που έχουμε στην Ελλάδα, μαζί με Τερζή και Μητροπάνο. Το λέγαμε μπουζούκια τότε αυτό. Ήταν το μπουζούκι αυτό, ήταν μουσική. Είχε λουλούδια, Τα πάντα κανονικά. μέχρι τελικής πτώσης, είχε όλα αυτά τα πράγματα, ναι. Φοβερή χρονιά, θα τη θυμάμαι για πάντα. Πασχάλης Τερζής, Δημήτρης Μητροπάνος και εγώ. Εγώ μόλις πρωτοσυστηνόμουν στο κοινό και με είχαν δίπλα τους αυτοί οι δύο γκόληθοι, μπουζούκι ήταν το μαγαζί, εντάξει. Οπότε δεν το απέφυγε στην καριέρα σου. Όχι. Ίσα-ίσα. Κοίταξε να δεις κάτι. Τα μπουζούκια είναι ωραία έκφραση, ωραίος όρος αυτός. Πάντοτε εγώ πρόσεχα με ποιους συνεργάζομαι. Όταν ήμουν ανάμεσα στο Μητροπάνο και στον Πασχάλη Τερζή, οι τύχοι ενός μαγαζιού δεν ορίζουν τι είναι αυτό, έτσι. Όταν, ας πούμε, είσαι με καλλιτέχνες, έτσι, δηλαδή ήμουνα δίπλα στο Μητροπάνο, που κάναμε μαγαζί με λουλούδια κτλ. Εντάξει, δεν νομίζω ότι ο Μητροπάνος είναι μια ιστορική μορφή στο λαϊκό τραγούδι. Έτσι. Δεν συζητάμε, ναι. Είναι ο γκόληθος τώρα. Τα παιδιά που γεννιούνται τώρα, έτσι, βλέπεις 20χρονους που παθιάζονται με το Μητροπάνο. Ο Μητροπάνος έχει φύγει 14 χρόνια και τα 20χρονα τότε ήταν όταν έφυγε ο Μητροπάνος ήταν 5 χρονών. Εγώ δεν θα ξεχάσω, ο γιος μου ο μικρός που είναι 12 χρονών, όταν ήταν 5 και άκουγε το Μητροπάνο στο ραδιόφωνο, έλεγε, ας πούμε, μπαμπά, όταν ακούω αυτόν τον τραγουδιστή, νομίζω ότι θέλω να γίνω τραγουδιστής. Τον εντυπωσίαζε η φωνή. Και ήταν 5 χρονών. Άρα θέλω να πω ότι το ποιοι εμφανίζονται σε ένα χώρο μέσα, έτσι, ορίζουν και το τι είναι αυτό, ορίζουν και την ταμπέλα απ' έξω του μαγαζιού. Πάντως, είσαι τραγουδιστής που έχει τραγουδίσει για πολλές σειρές, έτσι. Για τους ψήθυρους καρδιάς, για το σασμό, τώρα για τον «Να μ' αγαπάς» με μια μαχαιριά. Σου πάνε οι σειρές. Κοίταξε, μετά από ένα μεγάλο κενό με τους ψήθυρους καρδιάς, τα τελευταία χρόνια τραγούδισα και για το σασμό και το «Να μ' αγαπάς» τώρα, αλλά και για τον Άγιο Έρωτα πέρσι. Νομίζω ότι βρισκόμαστε σε μια εποχή που η τηλεόραση έχει ανάγκη τη μουσική βιομηχανία, αλλά και η μουσική βιομηχανία, απ' την άλλη, έχει την ανάγκη να προβληθεί μέσα από τις επιτυχίες των σύριαλ. Είναι μια πολύ ωραία συνταγή. Εμένα μου προτείνανε τα τελευταία χρόνια οι φίλοι μου, ο Νίκος Τερζής και ο Γιάννης ο Κότσιρας, που γράφουν αυτό το δίδυμο που γράφει για τις τηλεοπτικές σειρές και του Σασμού, αλλά και τον «Να μ' αγαπάς». Και κάναμε επιτυχία με τα τραγούδια αυτά. Ναι, ωραία τραγούδια και ωραίες σειρές. Θα πω, δεν πειράζει, την προτίμησή μου. Το προηγούμενο μου αρέσει πάρα πολύ το «Κάθε μέρα». Το «Κάθε μέρα». Πάρα πολύ. Μ' αρέσει πάρα και εγώ τα αγαπώ πάρα πολύ τα τραγούδια αυτά που έχω πει τελευταία και όλα μου τα τραγούδια τα αγαπώ. Ποτέ δεν έχω πει ένα τραγούδι για να εξυπηρετήσω κάποιον. Να μου πει, θα πεις αυτό το τραγούδι για. Όχι, άμα μου αρέσει δεν θα το πω. Και εσύ είσαι φίλος μου. Γιατί εμένα αυτό το τραγούδι θα το χρεωθώ για όλη μου τη ζωή. Θα μπαίνει κάποιος στην σελίδα μου, στο YouTube, και θα υπάρχει ένα τραγούδι που θα λέω γιατί το είπα αυτό. Δεν υπάρχει τραγούδι που έχω μετανιώσει. Πολύ σημαντικό. Δεν έχω πει, καμιά φορά που ακούω τα τραγούδια μου και πάω πίσω στο κανάλι μου και λέω για να ακούσω. Πραγματικά καμαρώνω για τα τραγούδια που έχω πει και για αυτά που δεν ακούστηκαν πολύ και μάλιστα θεωρώ ότι κάποια τραγούδια μου αδικήθηκαν, αλλά και για αυτά που έχουν ακουστεί πολύ, θεωρώ ότι κάθε μου δισκογραφικό βήμα ή εγχείρημα για μένα ήταν. Δεν έχω μετανιώσει για κανένα. Συναντάς τον Μίκη Θοδωράκη και σου προτείνει την επανεκτέλεση του τραγουδιού του Νεκρού Αδελφού. Του έργου. Το τραγούδι του Νεκρού Αδελφού, ναι. Τι άγχος μπορεί να έχεις για να το πεις? Το 2001, 40 χρόνια μετά, μπήκαμε στο στούντιο και κάναμε την επανεκτέλεση του έργου, ολοκληρωμένο πια, και με τα τραγούδια που λείπανε, και συμμετέχει, να πούμε, σε αυτό την επανεκτέλεση και ο Γιάννης Μπέζος και η Νένα Βενετσάνου. Και θεωρώ ότι αυτό είναι μια πολύ σημαντική στιγμή
στην προσωπική μου καριέρα το ότι ο Μίκης μου εμπιστεύτηκε την επανεκτέλεση ενός από τα σπουδαιότερα έργα του. Ο ίδιος το λέει. Ναι, μεν τα πιο διάσημα έργα του είναι η Ρωμιοσύνη, το Άξιο κτλ. Αλλά ο Μίκης είχε μια ιδιαίτερη αδυναμία στο τραγούδι του Νεκρού Αδερφού. Το θεωρώ πολύ μεγάλη στιγμή για μένα. Ήταν μια στιγμή δύσκολη για μένα να αναμετρηθώ με ένα έργο που είπε ο μέγιστος Γρηγόρης Μπιθικότσης, ο αξεπέραστος αυτός ο τραγουδιστής. Αλλά χαίρομαι που πραγματικά μπόρεσα να το πω όσο πιο καλά μπορούσα. Τι στιγμές ήταν αυτές, Δημήτρη? Απέναντι ο Μίκης, μέσα στο στούντιο, εσύ. Ο Μίκης μπήκε στο στούντιο μετά από 17 χρόνια. Είχε να μπει 17 χρόνια στο στούντιο και ένιωσε ότι ήταν η στιγμή να μπει στο στούντιο. Και έγραψε το τραγούδι όπως παλιά. Δηλαδή, ηχογραφούσε την ορχήστρα live και μετά έμπαινε ο τραγουδιστής, ακούγοντας την ορχήστρα που έπαιξε, για να τραγουδήσει σε ένα άλλο κανάλι. Και αυτό, με την παρουσία του Μίκη μέσα στο στούντιο, να διευθύνει και τον τραγουδιστή και την ορχήστρα. Για μένα αυτές οι στιγμές που μου δίνει την ευκαιρία να το πω τώρα σε αυτή τη συνέντευξη είναι ό,τι πιο σημαντικό έχω κάνει στην καριέρα μου. Δεν είναι ούτε τα νούμερα των πωλήσεων, ούτε γι' αυτό ξέρεις, όταν μου λες για followers και τα λοιπά, είναι τόσο λίγο αυτό που. Δηλαδή δεν αξίζει να ασχοληθώ. Έχω ζήσει πολύ σημαντικές στιγμές προσωπικές για μένα και χαίρομαι που μπορώ να λέω στους νεότερους σαν και εσένα τι ήταν ο Μίκης. Γνώρισες όλους αυτούς τους ογκόλουθους, πολύ μεγάλα ονόματα, πολύ μεγάλους συνθέτες, πολύ μεγάλους τραγουδιστές. Απογοητεύτηκες από κανέναν ως άνθρωπο? Μπορεί να τον γνωρίσεις ως άνθρωπο και να απογοητεύτηκες τελικά από αυτόν? Από όσοι έχω γνωρίσει. Ναι. Ναι, δεν μπορώ να πω ότι. Ναι. Υπήρχαν άνθρωποι που τελικά καλύτερα τους ξέρεις ως καλλιτέχνες, θα προτιμούσες να τους έβλεπες από μακριά? Κοίταξε, δεν μπορώ να απαξιώσω το μέγεθος το καλλιτεχνικό αυτών των καλλιτεχνών, επειδή ως προσωπικότητες στη μεταξύ μας συναναστροφή δεν ήταν αυτό που ήθελα. Δεν το ακυρώνω. Όμως επειδή εγώ τους έχω γνωρίσει όλους, έχω γνωρίσει την ύψιστη γενεοδορία του Μητροπάνου, έχω γνωρίσει και καλλιτέχνες μεγάλους, στασμένους, που ήταν πολύ ανταγωνιστικοί σε έναν νεότερο που μόλις έβγαινε, που είχε ταλέντο. Νομίζω ότι όλοι μας έχουμε χρέος, όταν δούμε ένα ταλέντο, να το πάρουμε και να το αναδείξουμε και να μην νιώσουμε ότι απειλούμαστε. Αυτός ο τραγουδιστής που έχει μια ιστορία, γιατί μιλάμε για τραγουδιστές με ιστορία, δεν μπορεί να σε επισκιάσει κανένας νεότερος που μόλις βγαίνει και έχει ταλέντο. Ίσα-ίσα μπορεί να σου δώσει credit και πόντους και να πούνε μπράβο του. Τα ξεπέρασες ωστόσο όλα αυτά? Εννοείται. Γι' αυτό είμαστε και εδώ μετά από 30 χρόνια και μιλάμε. Και να πούμε ότι είμαστε στο Χάγιατ, γιατί τις 2 τελευταίες εβδομάδες είσαι στο Θέατρο Βεργίνα και κάνεις τις εμφανίσεις που ολοκληρώθηκαν χθες Σάββατο. Και θέλω να μας πεις από εδώ και πέρα τι μας περιμένει μαζί σου. Αυστραλία, ανέφερες και τη συναυλία με τον Σταύρο Ξαρχάκο, αλλά και καλοκαιρινή περιοδεία. Στο Χάγιατ, σε αυτόν τον υπέροχο χώρο, στο Θέατρο Βεργίνα του Regency Casino. Μιλάμε για υπέροχο χώρο με πολύ ωραίες συνθήκες σκηνής, φώτα, ήχο κτλ. Τελειώντας από εδώ τις εμφανίσεις, θα είμαι στην Αυστραλία για 1,5 μήνα, για μια μεγάλη περιοδεία, σχεδόν σε όλες τις πόλεις της Αυστραλίας. Και επιστρέφοντας αρχές Ιουνίου από την Αυστραλία, ξεκινάει η καλοκαιρινή μου περιοδεία σε όλη την Ελλάδα και στο εξωτερικό, με πάρα πολλούς σταθμούς. Μ' αρέσει το καλοκαίρι, μ' αρέσει να ταξιδεύω με τα τραγούδια μου από τη μια άκρη της Ελλάδος στην άλλη. Ετοιμάζω και μια δισκογραφική δουλειά που δεν μπορώ να ανακοινώσω ακόμα, αλλά θα είναι μια ολοκληρωμένη δουλειά μετά από αρκετό καιρό, εννοώ με έναν συνθέτη και 2 στιχουργούς. Θα τα πούμε προσεχώς αυτά. Ναι. Είναι καλό να παίρνει λίγο, να μπαίνει το νερό στα αυλά και μετά να ανακοινώνεις πράγματα. Αυτά είναι τα σχέδιά μου.
Και λίγο για τις συναυλίες στο Ηρώδειο, να μας πεις. Με τον Ναι, Σταύρο Ξαρχάκο. μιλήσαμε τόση ώρα για το Μίκη Θοδωράκη, αλλά να πω ότι τα τελευταία 3 χρόνια κάνω συναυλίες με τον μέγιστο Σταύρο Ξαρχάκο, αυτός ο σπουδαίος συνθέτης, σπουδαίος καλλιτέχνης. Πραγματικά νιώθω ευλογημένος που βρέθηκε αυτός ο άνθρωπος στον δρόμο μου. Πρώτο συνεργαστήκαμε με τον Σταύρο Ξαρχάκο το 2002 και τώρα τελευταία 3 χρόνια πάλι μαζί. Θα κάνουμε 2 συναυλίες τον Ιούνιο, αν θυμάμαι καλά, 5 και 6 Ιουνίου. Το Ηρώδειο θα μείνει ανοιχτό για 1 μήνα, τον Ιούνιο, γιατί μετά ξεκινάνε οι εργασίες αναστήλωσης του μνημείου. Και θα κάνουμε 2 συναυλίες με τον Σταύρο Ξαρχάκο στο Ηρώδειο. Θεωρώ θα είναι από τις σημαντικές μου στιγμές για αυτό το καλοκαίρι του 2026 αυτές οι 2 συναυλίες. Το καλοκαίρι θα υπάρχει μια έντονη κινητικότητα. Και μέχρι τότε ακούμε τη Μια Μαχαιριά. Έτσι, σωστά. Είναι το καινούργιο τραγούδι από το «Να μ' αγαπάς», μουσική του Νίκου Τερζή, στίχη του Γιάννη Κότσιρα. Είναι ένα πολύ ερωτικό τραγούδι. Το αγαπώ αυτό το τραγούδι πάρα πολύ. Ναι, είναι το καινούργιο μου σύγκλι. Δημήτρη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή την κουβέντα. Εγώ ευχαριστώ για την όμορφη κουβέντα που κάναμε σε ένα πολύ ωραίο χώρο εδώ. Στο Χάγετ. Στο Χάγετ, ακριβώς. Ευχαριστώ.